Γεια σας φίλες και φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου Κωνσταντίνας Channel. Σήμερα θα σας κάνω ένα supermarket haul από το Sclavinity. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε τι πήραμε. Πήρα ολικής άλεσης παξιμάδια, 2 βαζάκια κουρκουμά, 1, 2, 3 ντοματίνια μικρά, πήραμε στήθος κοτόπουλο 4 φιλέτα, λουκανικοπιτάκια με αφράτη σφολιάτα, ένα ντόματο πολτό για τα φαγητά μου, μία συσκευασία φασολάκια στρόγγυλα και ακόμα μία συσκευασία φασολάκια στρόγγυλα, ένα γάλα ελαφρύ πράσινο, λοιπόν 2 μαρούλια για τις σαλάτες μου, δύο συσκευασίες γκρανόλα μούσλι, δύο φασόλια γίγαντες συσκευασία, ένα σακουλάκι βρώμη με κομματάκια σοκολάτας, δύο συσκευασίες φαίνες χολικής, ένα γιαούρτι στραγγιστό 2%, ένα ψωμί του τόστ μαύρο κατσέλης, μία μουστάρδα απλή, ένα αποσμητικό ανδρικό, ελιές καλαμών χοντρές. Λοιπόν, εδώ πήραμε καρότα και φρέσκα κρεμμυδάκια. Εδώ πήραμε μελιτζάνες για να κάνουμε τουρλού και αγκουράκια μικρά. Αυτά πήραμε, δεν πήραμε πολλά πραγματάκια. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή, like, το κουδουνάκι να πατήσετε για να σας έρχονται ειδοποιήσεις και κάντε κοινοποιήσεις για να βλέπουν και άλλοι τα βίντεο μου. Ευχαριστώ πολύ, θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας!